πώς ακούγεται σε μια χώρα, όπως η Ελλάδα, που σε πολλούς αρέσουν τα τηγανιτά και τα συσκευασμένα τρόφιμα, ότι θα πρέπει να εξαλειφθούν τα βιομηχανικής παραγωγής τρανσλιπαρά μέχρι το 2023, σίγουρα με μεγάλο ενδιαφέρον λένε οι επιστήμονες, γιατί τα τρανσλιπαρά κρύβονται σχεδόν παντού. Στα περισσότερα συσκευασμένα τρόφιμα, αρτοσκευάσματα κυρίως. Επίσης, μπορούν να παραχθούν στο σπίτι μας με κακή χρήση των τροφών και κυρίως των ελαίων. Αν προσέξουμε στις ετικέτες γράφει συνήθως τρανς ή υδρογονωμένο λίπος. Όμως μετατρέπουμε ακόμα και ένα καλό λίπος μαγειρέματος σε τρανς, το υπερθερμάνουμε, γάμα-γιώτα. Το καλό είναι να μην τσιγαρίζουμε και να τηγανίζουμε, αλλά να προσθέτουμε το λάδι στο τέλος του φαγητού, επισημαίνει η κλινική διαιτολόγος Α. Φιλίππου, που εξηγεί ότι, στην αρχή όλοι υπέθεταν ότι τα υδρογονωμένα λίπη είναι μια υγιεινή επιλογή, γάμα-γιώτα, το μπήκαν πολύ επιθετικά στη βιομηχανία τροφίμων. Όμως οι πρώτες μελέτες έδειξαν ότι όχι μόνο αυξάνουν σημαντικά την κακή χολυστερόλη, αλλά ρίχνουν και τις τιμές της καλής χολυστερόλης, με αποτέλεσμα να αυξάνουν συνολικά τον καρδιαγγειακό κίνδυνο. Γιατί όπου λέει, όχι, στα τρανσλιπαρά σύμφωνα με τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας, αυξάνουν κατά 21% τον κίνδυνο καρδιακών νόσων και κατά 28% τον κίνδυνο θανάτου. Παράλληλα, η κατανάλωση τους άρχισε να σχετίζεται σε κάποιες έρευνες ακόμα και με καρκινογενέσεις. Όπου ανακοίνωσε πριν από λίγες ημέρες ένα σχέδιο απομάκρυνσης των τρανσλιπαρών από τη βιομηχανία στα επόμενα 5 χρόνια, για να αποτρέψει 500.000 θανάτους διεθνώς τον χρόνο από καρδιαγγειακές παθήσεις. Είναι πρακτικά αδύνατο να αποφύγουμε μικρές ποσότητες τρανσλιπαρών στη διατροφή μας, αλλά μπορούμε να μην τα κάνουμε κανόνα, στο καθημερινό μας διαιτολόγιο, εξηγεί η κυρίως Φιλίππου. Σύμφωνα με τον που, οι ενήλικες και τα παιδιά θα πρέπει να καταναλώνουν το πολύ το 1% των ημερήσιων θερμίδων τους με τη μορφή τρανσλιπαρών. Ο ρόλος του σπιτικού φαγητού όμως, επισημαίνουν οι ειδικοί, η απόφαση αυτή του που, μόνον ωφέλη θα έχει στον πληθυσμό και κυρίως στα παιδιά που ως μελλοντικοί ενήλικες θα περιορίσουν στο ελάχιστο τα τρανσλιπαρά στη διατροφή τους. Οι προτηγανισμένες τροφές, οι τροφές που έχουν παρασκευαστεί με τρανσλιπαρά, θα περιοριστούν όσον αφορά τη διάθεση τους αλλά και την κατανάλωση τους. Το ίδιο βλέπουμε σιγά σιγά να γίνεται και με το αλάτι και τη ζάχαρη, αυτές τις τροφές που δυστυχώς είναι αγαπημένες πολλών παιδιών, επισημαίνει ο πρόεδρος της Ελληνικής Καρδιολογικής Εταιρείας, Κωνσταντίνος Τσιούφης. Ήδη αρκετές χώρες έχουν σχεδόν εξαλείψει τα τρανσλιπαρά, θέτοντας όρια στις ποσότητες που επιτρέπονται στις συσκευασμένες τροφές, και άλλες έχουν απαγορεύσει εν μέρει τα υδρογονωμένα λίπη, κύρια πηγή των βιομηχανικής παραγωγής τρανσλιπαρών. Ως λαός που του αρέσουν τα τηγανιτά, συχνά αγνοούμε τη σύσταση των καρδιολόγων, να τα περιορίσουμε. Κλειδί παραμένει στο θέμα αυτό ο ρόλος της οικογένειας. Δεν ξέρω πόσο εφικτή είναι η αυστηρή τήρηση της μεσογειακής διατροφής στις μέρες μας, αλλά η λύση είναι να επιστρέψουμε στο σπιτικό φαγητό. Να ελέγχουμε τις πρώτες ύλες αλλά και τον τρόπο μαγειρέματος για να μην παράγονται τρανσλιπαρά, τονίζει ο κύριος Τσιούφης. Στόχος να μειωθεί ο καρδιαγγειακός κίνδυνος, η απόφαση του που είναι προς τη σωστή κατεύθυνση σύμφωνα με τον κύριο Τσιούφη, ο
οποίος εκτιμά ότι ο δραστικός περιορισμός των τρανσλιπαρών είναι σημαντικός παράγοντας ώστε να πάψουν οι καρδιαγγειακές παθήσεις να είναι πρώτη αιτία θανάτου και την επόμενη δεκαετία. Ο περιορισμός των τρανσλιπαρών, όπως συνέβη και με το κάπνισμα, σε βάθος χρόνου θα φανεί και στην επίπτωση των καρδιαγγειακών παθήσεων. Δεν είναι κάτι που θα δούμε άμεσα, αλλά σε βάθος χρόνου θα φανούν οι ευεργετικές επιδράσεις στην καρδιαγγειακή υγεία. Η μείωσή τους είναι και εφικτή και αναγκαία, τονίζουν οι επιστήμονες, οι οποίοι βέβαια εκφράζουν επιφυλάξεις για το εάν είναι εφικτή η εξάλληψη